Πάμε τώρα, γιατί έχουμε ένα κύκλωμα παιδικής πορνογραφίας, το οποίο εξαρθρώθηκε, υπάρχουν σημαντικά στοιχεία και για τη συγκεκριμένη υπόθεση. Χαρά Λεμονή. Ναι, πράγματι, μιλάμε ότι από πέρσι το Σεπτέμβριο η δίωξη ηλεκτρονικού εγκλήματος άρχισε αθόρυβα να διερευνά μία από τις μεγαλύτερες υποθέσεις πορνογραφίας ανηλίκων και εκδικητικής πορνογραφίας στην Ελλάδα. Το αποτέλεσμα, Φίλιππε, ήταν σχηματιστή δικογραφία για 32 άτομα, εκ των οποίων οι 6 συνελήφθησαν στο πλαίσιο του αυτοφόρου. Η μεγάλη λοιπόν επιχείρηση φέρει την κωδική ονομασία «Συγκοινωνούντα δοχεία». Και αυτό γιατί οι κατηγορούμενοι, για να μπορέσουν να εξασφαλίσουν τη στεγανοποίηση της παράνομης και εγκληματικής δράσης τους, είχαν βάλει ως όρο ο κάθε νέος που μπαίνει στο δίκτυό τους να εισέρχεται κατόπιν πρόσκλησης τύπου σύστασης από άλλο χρήστη. Σήμερα λοιπόν με πληροφορίες συστάθηκε μια επίλεκτη ομάδα αστυνομικών, οι οποίοι με τη μέθοδο της ανακριτικής διείσδυσης απέκτησαν πρόσβαση στις σκοτεινές πλατφόρμες. Η έρευνα αυτή ξεκίνησε μετά από πληροφορίες που έφτασαν στις αρχές, που τις ιδίασαν με δημοσιεύματα και καταγγελίες θυμάτων, και οι αστυνομικοί φυσικά που στελέχωσαν την ομάδα ακολούθησαν όλες τις διαδικασίες για να εισφορήσουν στις πλατφόρμες αυτές του διαδικτύου. Τι έκαναν? Έκαναν κανονική είσοδο, δημιούργησαν λογαριασμό, πλήρωσαν την απαιτούμενη συνδρομή για να αποκτήσουν το παράνομο υλικό, το οποίο ανάλογα με την πλατφόρμα ήταν από 5 έως 35 ευρώ η συνδρομή. Η υπόθεση αυτή είναι η μεγαλύτερη που έχει γίνει στην Ελλάδα και η επιτυχία που έγινε είναι στο γεγονός ότι όλοι οι κατηγορούμενοι είναι διαχειριστές αυτών των πλατφορμών και όχι απλοί χρήστες. Έτσι λοιπόν έχουν ταυτοποιηθεί, να πούμε, 30 ανήλικα θύματα σεξουαλικής κακοποίησης ηλικίας 13 έως 17 ετών, όπως και 10 ενήλικα θύματα εκδικητικής πορνογραφίας μέχρι τώρα. Επίσης έγιναν έρευνες στα σπίτια των εμπλεκομένων και βρέθηκαν και τα τηλέφωνα 39 σκληροί δίσκοι μεγάλων υπολογιστών, 3 φορητά μέσα από τίκετς της USB, 2 κάρτες μνήμης, 11 φορητοί υπολογιστές και τάπλετ. Να πούμε ότι σχηματίστηκε δικογραφία συμπάξεων συντηρητών, οδηγήθηκαν στον εισαγγελέα και παραπέμφθηκαν σε ανάκριση. Φίλιππε, αξίζει να πούμε ότι δραστηριοποιούνταν, έμειναν σε όλη την Ελλάδα, είχαν δώσει παντού το δίκτυό τους. Αθήνα, Θεσσαλονίκη, Πάτρα, Αίγιο, Κόρινθο, Καλαμάτα, Χαλκιδική, Δράμα, Κομοτηνή, Καστοριά, Κουζάνη, Πτολεμαϊδα, Γρεβενά, Χουμενίτσα, Κέρκυρα, Κτίτσα, Πόλο, Πάτρα, Λαλιβέρη και Βαχαιρό. Μάλιστα. Κόβεται και λίγο και ο ήχος της Χαράς Λεμονής, να το διορθώσουμε αν μπορούμε. Μάλιστα. Πάμε. Δυστυχώς, ξεφυτρώνουν σαν μανιτάρια όλοι αυτοί οι ανώμαλοι με την πορνογραφία, την παιδική πορνογραφία, και έχει ξεφύγει η κατάσταση. Έχουμε πει, αν δεν υπάρξουν νόμοι, δεν θα εξαφανιστούν ποτέ όλοι αυτοί οι εγκληματίες. Μένουμε εδώ.